Καθημερινή διάλογη. Όπως κάθε μέρα, κάποιος φιλοξενούμενος μας ενημερώνει αναλύοντας διάφορα καθημερινά θέματα. Θέματα που όλοι λίγο πολύ γνωρίζετε, αλλά μέσα από τους καθημερινούς διαλόγους θα τα γνωρίσετε ακόμη καλύτερα. Καλή σας ημέρα, αγαπητοί ακροατές της Εκκλησιαστικής Ραδιοφωνίας της Ιεράς Μητροπόλεως Λαρίσης και Τυρνάβου, όπου και σήμερα μας ακούτε από τους 96,3 μεγακύκλους των FM. Σήμερα, αγαπητοί ακροατές, θα επικεντρωθούμε λίγο στη λογοτεχνία. Σε μία όμως λογοτεχνία η οποία ήδη μας έχει ελκύσει με τον τρόπο της, αλλά και με ό,τι θα αποκαλυφθεί στο επόμενο χρονικό διάστημα. Σήμερα, εδώ στο στούντιο της Εκκλησιαστικής Ραδιοφωνίας έχουμε τρεις ανθρώπους, οι οποίοι μαζί με άλλους πολλούς, τους οποίους κάποια στιγμή θα αναφέρουμε και τα ονόματά τους, έχουν μπει σε βαθιά νερά. Σε νερά τα οποία παρασέρνουν, αλλά και σε νερά τα οποία κάποιες φορές σε γαληνεύουν και σε οδηγούν σε άλλους κόσμους. Θα παρουσιάσουμε σήμερα εδώ μαζί με εσάς το εξαμηνιαίο λογοτεχνικό περιοδικό Θράκα. Και για το λόγο αυτό, εδώ μαζί μας στο στούντιο της Εκκλησιαστικής Ραδιοφωνίας έχουμε τον συγγραφέα ψυχολόγο, τον κύριο Σωτήρη Παστάκα, μαζί με τον Θάνο Γόγο και τον Στάθη Ιντζές. Σωστά. Ιντζέ. Με τους οποίους θα μιλήσουμε για αυτό το λογοτεχνικό περιοδικό. Κύριε Παστάκα, γνώριμο στο χώρο μας. Καλημέρα σας, ευχαριστώ και πάλι για τη φιλοξενία. Είχαμε πει ούτως ή άλλως στην προηγούμενη εκπομπή, όταν παρουσιάσαμε τη δική σας ποιητική συλλογή, ότι μόλις θα εκδοθεί το περιοδικό θα είμαστε εδώ. Θα είμαστε εδώ και δεν είστε μόνος και χαιρόμαστε γιατί έχουμε δύο νέα παιδιά. Είναι ο λόγος στα παιδιά. Βασικά, εγώ θα ξεκινήσω με μία ερώτηση για να δούμε πώς λειτουργεί λιγάκι το περιοδικό. Ένα περιοδικό είναι ελεύθερη έκφραση, δοκιμάζουμε, μουτζουρώνουμε τα χέρια μας, δεν είναι για την Ακαδημία Αθηνών κατευθείαν, και σαν πειραματικό έντυπο δηλαδή, και αυτό θα υπηρετήσουμε στη Θράκα. Θα δοκιμάσουμε διάφορα πράγματα, γιατί έχουμε διάθεση για παιχνίδι και για υψηλή λογοτεχνία φυσικά. Πώς λειτουργεί τώρα ένα περιοδικό? Δεν μαζεύουμε απλώς ύλη, την προκαλούμε. Από την πρώτη συνέντευξή μας, γιατί έχουμε και σε κάθε τεύχος έχουμε και μια συνέντευξη, έχουμε την συμπατριώτησά μας, την Γλυκερία την Μπασδέκη, που είναι φιλόλογος ψηλά στην Ξάνθη. Η ερώτησή μας προς την κυρία Μπασδέκη λοιπόν ήταν η εξής, στο πρώτο τεύχος στη συνέντευξη. Έχετε πει ότι ως ποιήτρια σπανίως λειτουργείτε αυθόρμητα. Χρειάζεστε κάποιον παραγγελιοδόχο. Εφόσον λειτουργείτε έτσι, ποια είναι η θέση σας ποίησης στην καθημερινότητά σας? Και απαντάει η Γεωργία, η Γλυκερία, συγγνώμη. Είμαι πρακτικός άνθρωπος, κατασκηνώνω στο Ζεν, αλλά κατά βάση κουβαλάω Δύση και Καντ και Έγελο. Η παραγγελία πολεμά την κλίση μου προς την τεμπελιά και όλα παραδίδονται στην ώρα τους. Σχεδόν ταυτόχρονα με το παστίτσο στο φούρνο ή ένα μοσχαράκι κατσαρόλας. Τι θέλω να πω? Κρατήστε από την απάντηση της Γλυκερίας, η παραγγελία πολεμά την κλίση μου προς την τεμπελιά. Ένα περιοδικό που έχει αυστηρά χρονικά όρια, πρέπει να παραδοθεί η ύλη στις 31 Ιανουαρίου, πρέπει να πάει στο τυπογραφείο για να ξεκινήσει η διαδικασία μέσα στις επόμενες 15 μέρες, ώστε στο τέλος Μαρτιού, μιλάω για το δεύτερο τεύχος, να είναι έτοιμο. Αυτούς τους αυστηρούς χρόνους του περιοδικού τους εξυπηρετεί πάρα πολύ καλά σαν παραγγελία προς τον τεμπέλη λογοτέχνη. Έτσι λοιπόν παρακινούμε να βγάζουμε καινούρια έργα. Δεν φτάνει ο ποιητής ή, όπως λέει και η Γλυκερία, δεν είναι κάποιος που μένει σε ένα ελεφάντινο πύργο μέσα και απλώς γράφει. Και τα περιοδικά όλα, και το δικό μας ελπίζουμε, κινούνται σαν μοχλός, σαν κίνητρο για λογοτεχνική παραγωγή. Είτε αυτό είναι δοκίμιο, είτε είναι πεζό, είτε είναι ποίημα.
Και τώρα τους έχουμε βάλει στο παιχνίδι και τους μαστιγώνουμε συνέχεια, γιατί λίγη η προθεσμία μέχρι 31 Ιανουαρίου είναι, για να μας υποβάλουν συνεργασίες με ψευδόνυμο, με ετερόνυμο, που είναι η πιο ευγενής λέξη του ψευδόνυμου, υποχρεώνοντάς τους να κάνουν ένα ψεύτικο βιογραφικό και πάνω στο βιογραφικό μάλλον να στήσουν ανάλογα και την ποιητική του συνεργασία. Το λόγο στα παιδιά. Στα παιδιά. Καλημέρα και από μένα, ο Θάνος είμαι. Να συμπληρώσω, Σωτήρη, ότι στο περιοδικό θα αναφέρονται ποιοι έχουν γράψει, απλώς δεν θα υπάρχει αντιστοιχεία με τα ψευδόνυμά τους. Οπότε όποιος μπορεί να το λύσει αυτό θα έχει δωρεάν συνδρομή για πάντα, όποιος βρει ποιος έγραψε τι σε αυτό το τεύχος. Και θα προχωρήσουμε μέσα από το παιχνίδι. Επίσης, στη Θράκα έχουμε στο διαδίκτυο καθημερινές αναρτήσεις στο thraka.gr, όπου μπορείτε να διαβάσετε δοκίμιο, ποίηση, διήγημα, κριτικές πάνω σε έργα άλλων και γενικά στη λογοτεχνία. Μεταφράσεις, ναι. Και επίκαιρα. Και επίκαιρα στη κατηγορία της ώρας, ναι. Μέσω της σελίδας δέχεστε και φίλους οι οποίοι μπορούν να γράψουν, ναι. Είναι ελεύθερα. Ναι. Είναι ελεύθερα. Ναι. Δεχόμαστε καθημερινά συνεργασίες. Α, μάλιστα. Από Καλό όλη είναι. την Ελλάδα, όχι μόνο. Δεν γράφουμε κυρίως εμείς, δηλαδή εμείς γράφουμε πολύ λίγο. Έχουμε το ρόλο του μεσολαβητή, του οικοδεσπότη, ναι. Να ξεκινήσουμε λίγο, είχαμε πει και στην προηγούμενη εκπομπή, αλλά καλό είναι να το ξανατονίσουμε πάλι. Γιατί ο τίτλος Θράκα? Καλημέρα και από μένα, εγώ είμαι ο Στάθης. Ο τίτλος Θράκα προέκυψε σε μία από τις συναντήσεις που έχουμε σε τσιπουράδικα καφετέριες, συνήθως τα πρωινά, πράγμα συνηθισμένο στην πόλη της Λάρισσας. Αλλά δεν ήταν η αρχική μας επιλογή. Στην αρχή μας είχαν κάποια ονόματα, ας τα πούμε σοβαροφανή, πως έχουν άλλα περιοδικά, ας πούμε η πρόταση, ο λόγος κτλ. Και μετά έπεσε η ιδέα της Θράκας από το Θάνο. Βέβαια στην αρχή το είδαμε λίγο αστεία, έτσι, δεν το πιστέψαμε πολύ. Αλλά εντάξει, μετά το ξανασκεφτήκαμε και αυτό το συνοδεύσαμε και με ένα κόνσεπτ, ας πούμε, κατάλληλο. Γιατί όποιος προμηθευτεί το περιοδικό θα δει ότι οι ενότητες είναι βαφτισμένες κάπως διαφορετικά από τα άλλα λογοτεχνικά περιοδικά. Οπότε αποφασίσουμε να το κρατήσουμε. Διάβασε το κόνσεπτ. Ναι. Το λεξιλόγιο. Εγώ απλά ήθελα να δώσω μια εικόνα για να έχει και μια εικόνα ο κρατής του περιοδικού. Να πούμε ότι είναι ένα περιοδικό 80 σελίδων σε μέγεθος Α5, για όσους καταλαβαίνουν. Δηλαδή ένα σχετικά μικρό σε μέγεθος. Πράγμα που κάνει την επιλογή της ύλης ακόμα πιο δύσκολη. Και εκεί που θα ήθελα εγώ να σταθώ είναι ότι απευθυνόμαστε όχι μόνο σε αυτούς που είναι βαθιά χωμένοι, να πούμε έτσι, στη λογοτεχνία, αλλά κυρίως στο αναγνωστικό κοινό εκείνο που δεν έχει τη δυνατότητα να ερευνήσει το χώρο της ποίησης, της μετάφρασης. Αυτός είναι ο στόχος μας δηλαδή. Και για πιστεύω ότι ένα λογοτεχνικό περιοδικό εξυπηρετεί αυτό το σκοπό, γιατί παρουσιάζει την ποίηση που γράφεται αυτή τη στιγμή από ανθρώπους νέους και ταυτόχρονα αυτή η ποίηση φιλτράρεται από 3 ζευγάρια μάτια και έτσι δίνει το καλύτερο αποτέλεσμα στον αναγνώστη. Ενώ αν πάει κάποιος που θέλει να πει, ας πούμε, λέει, θέλω να διαβάσω ποίηση, πάω στο βιβλιοπωλείο. Πρώτον, δεν θα βρει ποίηση που γράφεται τώρα, θα βρει ποίηση σε φέρει ελίτη. Ωραία, τους αγαπάμε, βέβαια, τους σεβόμαστε, αλλά έχει περάσει αυτό το κεφάλαιο. Και άμα βρει κάτι που να αντιπροσωπεύει αυτή την εποχή, υπάρχει κίνδυνος να μην είναι καλό, ας πούμε, έτσι απλά. Μάλιστα. Στην ουσία μιλάμε για ένα περιοδικό το οποίο η ύλη του είναι επιλεκτική, όπως είπατε, αλλά με αυστηρά κριτήρια επιλογής. Σωστά? Ναι, γιατί το περιοδικό χρησιμεύει και σαν μαθητεία. Αυτό που έχει εκλείψει με το διαδίκτυο, με το Facebook, που όποιος θέλει γράφει κάτι και το ανεβάζει και θεωρεί τον εαυτό του ποιητή, έχουμε δει ότι δεν οδηγεί πουθενά. Η ποίηση είναι μια τέχνη, όπως είναι η τέχνη του υδραυλικού, του μαραγκού και πάει λέγοντας. Πρέπει πρώτα να πας
σε ένα μάστορα να σου μάθει την τέχνη και μετά να γίνεις τεχνίτης. Κάπως έτσι είναι και η ποίηση. Και τα περιοδικά γενικότερα και η Θράκα φιλοδοξούμε να είναι ένας χώρος μαθητείας για όλους μας. Δηλαδή, να το πω σε πιο απλό επίπεδο, ακόμα και εμείς μεταξύ μας διορθώνουμε τα κείμενά μας. Δηλαδή, εγώ μπορεί να είμαι 60 χρονών, αλλά ό,τι γράφω το δοκιμάζω με τα παιδιά για να δω τι είναι. Κανένας δεν έχει. Και κάνουν και πολύ σωστές παρατηρήσεις, δηλαδή, που τις αποδέχομαι. Δηλαδή, αυτό το αίσθημα της μαθητείας και της επικοινωνίας είναι αναντικατάστατο. Και πάνω. Επίσης, εγώ να συμπληρώσω το πόσο καλό κάνει σε έναν νέο λογοτέχνη το να είναι μέσα σε ένα λογοτεχνικό περιοδικό. Γιατί διαλύει πάρα πολύ τα ναρκιστικά στοιχεία. Γιατί αναγκάζει να σκύψεις πάνω σε δουλειές άλλων με επιμέλεια, όχι μόνο στα δικά σου. Και σε βοηθάει και ως λογοτέχνη γιατί σε διατηρεί το πνεύμα της εποχής σου. Δηλαδή, εμείς διαβάζουμε κάθε μέρα κείμενα, ποίηματα που μας στέλνουν, είτε καλά είτε κακά. Και έτσι έχουμε επαφή με τη λογοτεχνία του σήμερα. Περισσότεροι από κάποιον άλλο. Σε αυτό που είπατε για η επιλογή των ποιημάτων που διαβάζετε και καλά και κακά, πώς μπορείτε να τα ισοσταθμίσετε αυτά και να μπορέσετε να γράψετε κάτι εσείς διαφορετικό? Να τα σταθμίσουμε. Καταρχάς απαντάμε σε όλους. Δηλαδή, είτε ένα ποίημα μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, απαντάμε με σεβασμό στον καθένα και με τη δικιά μας οπτική γωνία πάντα και απαντάμε με ειλικρίνεια. Το να παρατηρήσεις τι υπάρχει τριγύρω σου πάντα σε βοηθάει να γίνεις καλύτερος σε αυτό που κάνεις. Ναι, η ερώτηση ήταν άλλη όμως. Πώς διατηρείς εσύ, Θάνο Στάθη, ανέπαφη τη δικιά σου γραφή? Ναι, σωστά. Με τόσο καταιγισμό δηλαδή γραφών άλλων. Γιατί λογικά για να φτάσεις στο σημείο να γράψεις κι εσύ έχεις μελετήσει, έτσι δεν είναι? Και μπορεί να έχεις μελετήσει κάτι το οποίο δεν σε εμπνέει. Εγώ πιστεύω ότι σε βοηθά. Δηλαδή, ο άνθρωπος που γράφει περισσότερο από ό,τι διαβάζει θα γράψει ερασιτεχνικά. Ο άνθρωπος ο οποίος γράφει περισσότερο από ό,τι διαβάζει θα γράψει ερασιτεχνικά. Για μένα είναι καταδικασμένος να γράψει ερασιτεχνικά. Δηλαδή, μόνο βοήθεια σου φέρνει αυτό το πράγμα. Σοφό. Επίσης να πούμε ότι ένας λογοτέχνης μπορεί να έχει αναπτύξει ένα μηχανισμό ανάγνωσης που να μην επηρεάζει το έργο του. Δηλαδή, κάποιος λογοτέχνης ξέρει πώς δουλεύει ως ποιητής ή ως συγγραφέας, ξέρει πότε θα γράψει, τι πρέπει να διαβάσει για να γράψει, να τον εμπνέει. Και όταν διαβάζει κάποιες συνεργασίες που έρχονται, απλά λειτουργεί σαν ένας αντικειμενικός αναγνώστης. Υπάρχει αυτό. Οι συνεργασίες οι οποίες έρχονται σχολιάζονται από εσάς πριν βγουν και αν κριθούν ότι πρέπει να βγουν στο περιοδικό? Αυτό λέμε, ναι, ότι... Σχολιάζονται αυστηρά. Αυστηρά. Γιατί θυμάμαι την προηγούμενη συνέντευξη με τον κύριο Παστάκο ότι είναι αυστηρές οι επιλογές. Για να σας δώσω να καταλάβετε πόσο αυστηρές είναι, στο πρώτο τεύχος δεν βάλαμε κάποιους φίλους μας, δηλαδή, που το συζητούσαμε μετά. Ναι. Δεν το μετανιώσατε, γιατί υπάρχουν και άλλα τέτοια. Ναι, φίλους λογοτέχνης, έτσι. Ναι. Με σοβαρή δουλειά. Πάντως πρέπει για το σχήμα το οποίο αναφέρατε προηγουμένως είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι εύχριστο το να είναι σε αυτό το μέγεθος και θα ήθελα έτσι να σας παρακαλέσω, έτσι ταπεινά κι εγώ, ότι να κρατήσετε και το στυλ το οποίο έχει, το στυλ το ασπρόμαυρο. Είναι πολύ καλό. Ναι, είναι όλο το κόνσεπτ γύρω από τη Θράκα, τη φωτιά, τα κάρβουνα. Και είναι κάτι το οποίο σου γυρνάει λίγο πίσω, αλλά με ιδέες σύγχρονες. Με ιδέες οι οποίες πάνε μπροστά. Και αυτό θα μπορέσει λίγο με κάποιο τρόπο να συγκρατήσει και την κοινωνία μας σήμερα. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Στα παιδιά θα απευθύνομαι μάλλον περισσότερο σήμερα, γιατί όχι ότι είστε μεγάλος, απλώς δίνουμε λίγο τόπο στα νιάτα. Όταν μπήκατε στη διαδικασία έτσι να συγκεντρώσετε όλη τη σκέψη σας, όλα αυτά τα οποία γράφετε και καταθέτετε κι εσείς σε ένα περιοδικό, πώς θα αισθανθήκατε? Θα μου πείτε και οι δύο. Ναι, ας μιλήσω πρώτα εγώ. Ένιωσα περήφανος από την άποψη ότι δημιουργήσαμε κάτι από το μηδέν, πρακτικά από το μηδέν δηλαδή, έτσι, δεν υπήρχε τίποτα. Πήραμε το όνομα και σιγά σιγά στήσαμε ένα περιοδικό. Μπορώ να πω μάλιστα ότι η χαρά ήταν ίσως και μεγαλύτερη από τη στιγμή που βγαίνει ένα δικό μου βιβλίο. Γιατί εδώ απευθύνει σε περισσότερο κόσμο. Και
Επίσης συμφωνώ με τον Στάθη ότι το σημαντικό είναι ότι δείχνουμε και σε άλλους ότι μπορείς να ξεκινήσεις κάτι από το μηδέν. Και όσο πάει καλά έχεις και συνεργασίες και είσαι χαρούμενος από το αποτέλεσμα της δουλειάς σου. Και είμαστε ερωτευμένοι με την λογοτεχνία, οπότε συνεχίζουμε να το κάνουμε. Είναι καθημερινή δουλειά, δηλαδή με τα δικά σου γραπτά δεν είναι τόσο καθημερινή δουλειά. Η ενασχόληση με το περιοδικό είναι καθημερινή, κάθε μέρα. Πάντως θα ήταν διαφορετικό το συναίσθημα όταν θα είχατε αποφασίσει όλα αυτά να μπουν σε ένα βιβλίο, σε ένα έντυπο. Γιατί πιστεύω ότι εφόσον ασχολείστε και χρόνια με την λογοτεχνία, δεν θα είναι και λίγα αυτά τα οποία έχετε να καταθέσετε. Όχι μόνο αυτό το πρώτο τεύχος, και θα υπάρχουν και άλλα τεύχη. Έτσι δεν είναι? Ελπίζουμε. Το δεύτερο ήδη είναι σε προχωρημένο στάδιο. Βρίσκεται ήδη στο ατελιέ των εκδόσεων Θράκα. Μάζοξης της ύλης. Έχουμε πάρα πολύ ύλη, ευτυχώς δηλαδή. Υπάρχει αυτή η ευλογία. Πώς το αποδέχτηκε ο κόσμος της Λάρισσας? Δεν θέλω να μιλήσω για το λογοτεχνικό κόσμο της Λάρισσας, να ξεκινήσουμε πρώτα από τον κόσμο της Λάρισσας. Στην παρουσίαση που κάναμε του περιοδικού υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος και κυρίως νέα παιδιά. Δηλαδή αυτό που μας άρεσε ήταν ότι ο κόσμος ήταν σε αντίθεση με άλλες λογοτεχνικές εκδηλώσεις που γίνονται, ότι υπήρχε νέος κόσμος. Κάθε νέο εγχείρημα πρέπει να ξεπεράσει τη δυσπιστία του κόσμου. Δηλαδή, όταν ανακοινώσαμε ότι θα έχουμε blog με καθημερινή ανανέωση, δεν το πίστευε σχεδόν κανένας. Όταν ανακοινώσαμε ότι θα βγάλουμε περιοδικό τον Οκτώβριο και τηρήσαμε τους όρους, πάλι δεν το πίστευε κανένας. Τώρα σιγά σιγά η αυθενή δυσπιστία σπάει. Σε 1-2 μήνες θα έχουμε και το ανοιξάτικο τεύχος. Οπότε πιστεύω ότι και αυτοί που στην αρχή ξύνησαν, ήταν άπιστοι θωμάδες και τα λοιπά, το πιστεύουν πλέον, βλέπουν ότι είναι μια πραγματικότητα στη Λάρισα και από προσωπική αντίληψη άρχισαν να μας πλησιάζουν δηλαδή και οι καθιερωμένοι λογοτέχνες. Υπάρχει δηλαδή λογοτεχνικό ενδιαφέρον από εδώ από τη Λάρισα? Έχουμε συνεργαστεί με αρκετούς Λαρισαίους, με την κυρία Αναστασοπούλου, με τον Θανάση Κριτσινιώτη. Δηλαδή είχαμε συνεργασίες και από Λάρισα. Απλώς εμείς δεν θέλουμε να μένουμε στο τοπικό. Δηλαδή θέλουμε την καλή λογοτεχνία από παντού. Όχι μόνο από όλη την Ελλάδα, από όλο τον κόσμο. Δηλαδή ο Στάθης μεταφράζει από τα ισπανικά. Έχουμε βγάλει και ένα βιβλίο, μια σειρά αρχίζουμε με Αργεντίνους ποιητές. Το πρώτο βιβλίο ήδη βγήκε με την Αλεχάντρα Πισάρνικ. Και δηλαδή θεωρούμε την λογοτεχνία παγκόσμια υπόθεση για μας. Δεν υπάρχουν σύνορα δηλαδή. Υπάρχει και αντίστοιχο εφαίρις στη Λατινική Αμερική. Αυτό θέλουμε να αποδείξουμε. Μάλιστα. Θα κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά θα ξεφυλίσουμε λίγο το περιοδικό. Έτσι. Να μας το εξηγήσουν έτσι και καλύτερα τα παιδιά.
Καθημερινή διάλογη. Συνεχίζουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής των καθημερινών διαλόγων, αγαπητοί ακροατές, μιλώντας για το εξαμηνιαίο λογοτεχνικό περιοδικό Θράκα. Θα συνεχίσουμε τώρα σε αυτό το μέρος, έτσι, με τα παιδιά τα οποία βρίσκονται εδώ μαζί μας, να το ξεφυλίσουμε λίγο το περιοδικό, για να μπορέσουμε έτσι και να το γνωρίσουμε και εμείς καλύτερα από εδώ. Διαβάζει την επιστολή του Παπαδιαμάντη, του αδερφού του Παπαδιαμάντη. Ναι, να πούμε καταρχήν ότι έχουμε ένα ντοκουμέντο, είναι μια ανέκδοτη επιστολή του αδερφού του Αλεξάνδρου Παπαδιαμάντη, ο Γεώργιος δηλαδή την έστειλε, από το Βόλο την 1η Αυγούστου του 1893. Είναι μια επιστολή που μας παρέδωσε η Εύης Μαραλαμάκη και είναι ένα σύντομο κείμενο να το διαβάσουμε. Εν Βόλο την 1η Αυγούστου 1893. Αδελφέ Αλέξανδρε, έλαβα προ 20 ημερών τας 25 δραχμάς, γιατί δεν απαντάσεις τας επιστολάς μου να εξεύρω κι εγώ αν είναι ελπίς να γίνει τι καλόν, ή νομίζω ότι ευχαριστούμε να τρέφομαι ως κυφήν. Προχθές εξήλθον δια ανάκρισιν εις υπόθεση ξένων και εδανείς υποδήματα, αν δίνεσαι στείλε μου να κάμω ειδικά μου, διότι είμαι ξυπόλυτος. Σε ευχαριστεί λοιπόν να με έχεις βάρος. Φρόντισε όσον μπορείς να ανακουφιστείς κι εσύ, να μην τίκομαι κι εγώ. Σε ασπάζομαι, ο αδερφός σου Γεώργιος. Αυτό το γράμμα λοιπόν έστειλε στον Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη. Μπορούμε να υποθέσουμε ότι κατά κάποιο τρόπο τον συντηρούσε για να του ζητάει χρήματα για υποδήματα, έτσι. Και ακολουθεί και ένα κείμενο μετά για το πώς βρέθηκε η επιστολή στα χέρια της Εύης Μαραλαμάκη. Εγώ θα διαβάσω ένα ποίημα ή δύο μικρά ποίηματα του Πέτρου του Σκυθιώτη, ενός Λαρισαίου. 21 χρονών πρέπει να είναι τώρα ο Πέτρος και ετοιμάζουμε και το βιβλίο του από τη Θράκα. Το πρώτο του βιβλίο. Το πρώτο βιβλίο, ναι. Αγαπητέ κύριε ποιητή, να θυμάστε να φοράτε συχνότερα τα γυαλιά σας. Εδώ τα πράγματα δεν είναι ποτέ στο περίπου και προπαντός έχουν σύνορα και γωνίες. Γι' αυτό σας παρακαλώ μην εξαπατάστε και μας παρασύρετε. Αγαπητέ αναγνώστη, δικές μου οφθαλμαπάτες είναι μόνο δικές μου. Ποιος σας είπε ότι μπορείτε να παίζετε με την ιδιοκτησία του καθενός? Εγώ, για να ξέρετε, ήθελα από μικρός να αποκτήσω μοιοπία. Εγώ θα διαβάσω έναν φίλο Ιταλό, τον Μασιμιλιάνο Νταμάτζο, ο οποίος μιλά άριστα ελληνικά και έχει κάνει και πολλές μεταφράσεις Ελλήνων ποιητών στα Ιταλικά. Εντελώς αφιλοκερδός και εργαζόταν αρκετά χρόνια στην Ελλάδα. Μετά λόγω της κρίσης απολύθηκε ο Μασιμιλιάνο, ξαναγύρισε στην Ιταλία, αλλά τον τρέφει μια νοσταλγία για την Αθήνα που ξεπερνάει την απλή αγάπη. Οπότε ο Μασιμιλιάνο Νταμάτζο μας έστειλε ένα ποίημα στα ελληνικά, το έγραψε από μόνος απευθείας στα ελληνικά, και λέγεται «Ιούλιος στην Αττική». Έκανε ζέστη όταν ήρθε ο μάνατζερ. Ο δρόμος βούλιαζε στο φως. Η Αττική κρεμασμένη στον αέρα και η επιβάτης της λυκνιζόταν σαν σε ένα γαλήνιο αεροπλάνο. Μα εκείνος έβλεπε ευκαιρίες, business. Μπαίνοντας στην Αθήνα, τα πράγματα φαινόταν σκεπασμένα από ασβέστη, σαν μια πομπιεία. Ο μάνατζερ κρεμόταν από το Blackberry, συνέχεια αστιευόταν με τον ομολογό του στο Μιλάνο. Μονάχα το αεροδρόμιο είναι Ευρώπη. Απέλυσε τον Αλκέτα σε ένα τέταρτο. Ο Αλκέτ είπε στη μητέρα του «Απολύθηκα» και επέμενε να μου κάνει το τραπέζι και βγήκαμε στην ταράτσα γύρω στις 2. Η νύχτα της Αθήνας ήταν σαν μια επιθυμία κρυμμένη μέσα στο σώμα ενός εφήβου. Μάλιστα, πολύ ωραία. Να κάνω μια παρένθεση, να πούμε κάτι σημαντικό για τους ακροατές που ενδιαφέρονται να μας στείλουν κάποια κείμενα, πώς μπορούν να μας βρουν. Υπάρχει το site μας thraka.gr,
Με εσύ το Θράκα. Με εσύ το Θράκα. Εκεί μπορούν να βρουν το email μας και να μας στείλουν κείμενά τους, όποιος νομίζει ότι... Και με ψευδόνυμα. Και... Μέχρι τις 31 Ιανουαρίου με ψευδόνυμα. Έτσι. Γιατί πέρα από αυτό που λέει ο Στάθης, ότι πέρα από το περιοδικό καθημερινά ανεβάζουμε μία ανάρτηση είτε με ποίηση, είτε με δοκίμιο, είτε με κριτική, είτε μεταφράσεις. Δηλαδή είναι καθημερινό το έργο στη Θράκα. Υπάρχει δηλαδή και ηλεκτρονική εκδοχή, ας το πούμε έτσι, της Θράκας. Το οποίο μπορεί να μην χωρέσουν στο περιοδικό αυτό, όμως υπάρχουν στη σελίδα. Συμβαίνει παράλληλα. Και παράλληλα. Ναι. Όσο έχουμε καλές συνεργασίες θα συνεχίζεται και ελπίζουμε να έχουμε ακόμα. Μπράβο, ωραία. Και μέσω του site μπορεί κάποιος να δει πώς μπορεί να προμηθευτεί και το περιοδικό. Ναι, είναι και αυτό. Σημαντικό, έτσι. Είναι γιατί και μιλάμε σημαντικό. τόση ώρα για ένα περιοδικό, δεν είπαμε αυτό το Το πράγμα. οποίο έχει κυκλοφορήσει σε εμάς εδώ. Έχει κυκλοφορήσει. Ναι. Σε παρουσιάσεις και τα λοιπά, έτσι. Μια εκδοτική προσπάθεια. Ούτως ή άλλως, να λέμε και την αλήθεια, ότι όποιος πραγματικά θέλει κάτι θα ψάξει και θα το βρει. Έτσι. Τι έχεις ετοιμάσει? Μέσα στο περιοδικό έχουμε μεταφράσεις της Αλεχάνδρα Πισάνικα από την Αργεντινή. Όπως Στάθης έκανε και ένα βιβλίο, μια σειρά που αρχίζει μέσω της Θράκας από Αργεντίνους ποιητές. Θα διαβάσω όχι τη μετάφραση που έχουμε μέσα στο περιοδικό, αλλά ένα ποίημα από το βιβλίο που κυκλοφόρησε και αυτό πριν λίγες ημέρες. Μια εγκατάλειψη σε κρεμότητα. Κανείς δεν είναι θεατός πάνω στη γη. Μόνο ο απόϊχος του αίματος μαρτυρά ίχνος ζωής σε ένα τόσο αχανές μέρος. Ναι, να πούμε για την μετάφραση... Πάντως ναι, αυτό λέγαμε και πριν βγούμε στον αέρα, ότι είναι δύσκολη μετάφραση, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια, είναι δύσκολη. Γιατί προϋποθέτει να είσαι, ας το πούμε, ποιητής για να μεταφράσεις ποίηση, έτσι. Η φιλοδοξία μου είναι να κάνω μια σειρά. Ξεκινάω με τους Αργεντίνους ποιητές που μου αρέσει να τους διαβάζω, με αριθμημένα βιβλιαράκια. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο, ας πούμε, με την Αλεχάνδρα Πισάνικα. Και θα έχουμε μια συνέχεια, η οποία κρύβει αναπάντηχες εκπλήξεις. Ας πούμε, στο δεύτερο βιβλίο που είναι σχεδόν έτοιμο, για τον ποιητή Χωακίν Χιανούτσι, επικοινωνώντας με την κληρονόμο του, την κόρη του, για να πάρω την άδεια, έμαθα ότι η γυναίκα του ήταν Ελληνίδα και είχε το όνομα Λιμπερτά, δηλαδή λεγόταν Ελευθερία και είχε και ένα ελληνικό επίθετο, ας πούμε. Μάλιστα. Δηλαδή, όποια πέτρα να σηκώσει, κάπου θα βρεις κάτι ελληνικό. Ναι, διονυζόμαστε εμείς σε όλες τις εποχές και σε όλα τα κράτη. Είναι αυτό που λέγαμε, ότι δεν υπάρχει κέντρο πλέον στη λογοτεχνία. Σωστά. Ζούμε σε μια παγκοσμιοποιημένη εποχή. Η Φίλιο, One Planet, ένας πλανήτης. Και γι' αυτό και η φιλοδοξία της Θράκας είναι να είμαστε παγκόσμιο περιοδικό, άσχετα αν βγαίνει στη Λάρισα και τυπώνεται στη Λάρισα. Το κοινό μας μπορεί να είναι στην Αυστραλία, στη Λατινική Αμερική. Δεν έχουμε κανένα κόμπλεξ επαρχιωτισμού και δεν μένουμε στα τοπικά σύνορα. Δεν θέλουμε άλλο ένα τοπικιστικό περιοδικό, γιατί η Λάρισα έχει μεγάλη παράδοση σε περιοδικά. Αλλά λίγα καταφέραν να γίνουν πανελλήνιες εμβέλειες. Η Θράκα φιλοδοξεί για πρώτη φορά ένα λαρισαϊκό περιοδικό να είναι πανελλήνιες εμβέλειες, και το παλιό υπερβολικά στην αρχή, πανευρωπαϊκής και παγκόσμιας. Μακάρι, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Ούτως ή άλλως μέσα σε αυτές τις δυσκολίες τις οποίες περνάει η ανθρωπότητα γενικά, μπορεί τέτοιου είδους ενέργειες να βοηθήσουν ακόμη περισσότερο. Και να αναδειχθούν και πολλές περιοχές, όπως είναι και η δική μας. Έτσι, μπρο. Και το σημαντικό, εγώ θα ήθελα να πω για το περιοδικό και μετά να μιλήσουν πάλι τα παιδιά, είναι ότι προσπαθούμε να καλλιεργήσουμε το δοκιμιακό λόγο. Αν ένας από τους λόγους της κρίσης που βιώνουμε σαν χώρα τα τελευταία χρόνια δεν είναι μόνο το οικονομικό, είναι η αδυναμία άρθρωσης λόγου. Δεν θα μιλήσω πολιτικά, είτε προέρχεται από την αντιπολίτευση είτε από την συμπολίτευση και πάει λέγοντας. Έχουμε δει ότι υπάρχει μια αφασία πολιτικού λόγου,
η οποία δεν γεννιέται από μόνη της, γεννιέται από την απουσία κριτικού λόγου. Δεν υπάρχει πλέον κριτική. Ζούμε σε μια εποχή η οποία δεν ανέχεται την κριτική. Και έχουμε ξεχάσει εντελώς τον κριτικό λόγο. Όλοι προτιμούν να γράφουν ποίηση, διήγημα και κανένας δεν θέλει να ασχοληθεί με την κριτική. Γιατί πιστεύετε έχουμε φτάσει εδώ? Έχουμε φτάσει εδώ από πάρα πολλά πράγματα και ναρκισσιστικά και ευκολία έκφρασης και να μην το κρύβουμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το Facebook, το Twitter, όπου ο καθένας γράφει και δεν δέχεται καμία κριτική. Αυτό που γράφει δηλαδή μέσα σε 2 λεπτά και το βγάζει αβασάνιστα έξω, δεν σηκώνει καμία κριτική. Δεν θέλει. Και μάλιστα υπάρχει και ένα κίνημα ολόκληρο, δυστυχώς, που απαιτεί τη μη κρίση, ότι δεν πρέπει να κρίνονται αυτά τα πράγματα. Όταν στέλνουν συνεργασία, ενώ στην αρχή και στη Θράκα και στο ΠΙΝ παλιότερα, στέλνουν συνεργασία στην αρχή ευγενέστατη, ξεκινάνε με το κύριε Παστάκα, κύριε Ιντζέ, κύριε Γόγο. Θα ήθελα πάρα πολύ να δημοσιεύσω στο περιοδικό και λάβουν μια αρνητική απάντηση. Μετά ξαφνικά χάνουν όλη την ευγένεια και αρχίζουν... Η αρνητική απάντηση θα είναι με ευγένεια από εμάς. Να μας γνωρίζουν. Μετά μας, είναι πολύ όπου μας ευγενεί. Έτσι λοιπόν στις 80 σελίδες του περιοδικού σχεδόν οι 40 είναι αφιερωμένες στα δοκίμια, στις κριτικές και με αυτόν τον τρόπο ελπίζουμε να δώσουμε πέρα από τις μεταφράσεις και τις πρωτότυπες συνεργασίες που έχουμε, να δώσουμε και το στίγμα του περιοδικού, του κάτι διαφορετικού που γίνεται. Και θα επαναλάβω το καταπληκτικό δοκίμιο του Δημήτρη του Νεοφώτιστου για τον William Blake και τον Διονύσιο Σολωμό. Κάνει έναν παραλληλισμό κάτω από τον τίτλο «Προφητεία και φαντασία» και προσπαθεί να βρει κοινά σημεία σε 2 εντελώς εκ πρώτης όψεως ανώμοιους ποιητές. Για να το μελετήσεις, επειδή προσπάθησα να σας πω την αλήθεια 2 φορές και το διάβασα, δεν μπορώ να σας πω ότι κατάλαβα πλήρως αυτά τα οποία θέλει να αποδείξει ο Δημήτρης ο Νεοφώτιστος. Η σκέψη του είναι σε μια θετική γραμμή και έχει μια ροή η οποία σε οδηγεί σε αυτό που θέλει, αλλά μάλλον πρέπει να το μελετήσουμε πάρα πολύ για να καταλάβουμε και τη σκέψη και του Δημήτρη του Νεοφώτιστου αλλά και των 2 ποιητών, για να μπορέσουμε έτσι να καταλάβουμε λίγο και με τον τρόπο που μπορούν αυτοί οι 2 να ενωθούν. Η σκέψη τους να μπορεί να ενωθεί. Πολλές φορές το καλό δοκίμιο σίγουρα απαιτεί πάρα πολύ σκέψη από αυτό που το γράφει, αλλά απαιτεί σκέψη και από αυτόν που το διαβάζει. Ναι, δηλαδή πρέπει να μπει. Γενικά, εγώ πιστεύω ότι στη τέχνη πρέπει οι άνθρωποι να μπαίνουν στον ενεργητικό ρόλο. Δηλαδή να ψάχνουν οι ίδιοι, να λειτουργούν ενεργητικά, όχι να μην τρώνε μασημένη τροφή. Έτσι. Πάντως η αλήθεια είναι ότι το έχω δοκιμάσει και εγώ και το είδα ότι όταν είναι να διαβάσεις κάτι, παίρνεις μια εφημερίδα, μπορεί να έχεις και φασαρία, μπορεί να έχεις το τίποτα να τη διαβάσεις, το θέμα το οποίο θέλεις. Όταν είναι όμως να καθίσεις να ασχοληθείς με ένα λογοτεχνικό βιβλίο, με ένα δοκίμιο ή με ένα ποίημα που θα σε ελκύσει, τότε δεν θες ούτε φασαρία, θες να είσαι μόνος σου, θες να το διαβάσεις και φωναχτά. Αυτό το οποίο λέγανε και παλαιότερα και οι δάσκαλοι και οι καθηγητές, άμα θες να διαβάσεις και να εμπεδώσεις κάτι, διάβασέ το για να τα ακούσεις εσύ πρώτος. Και αυτό πιστεύω ότι θα βοηθήσει πολλούς οι οποίοι θέλουν πραγματικά να καθίσουν να διαβάσουν κάτι καλό. Και η λογοτεχνία, επειδή είναι κάτι καλό, όχι επειδή είστε εσείς εδώ μπροστά σήμερα, επειδή είναι κάτι όμως καλό το οποίο αξίζει, χρειάζεται να έχεις αφιερώσει χρόνο για να μπορέσεις να μελετήσεις. Έτσι. Χρόνο τον οποίο τον έχεις αφιερωμένο αποκλειστικά και μόνο σε αυτό. Και πόσο δύσκολο είναι να βρούμε χρόνο. Εκεί είναι η δυσκολία. Άμα θέλουμε πραγματικά, ίσως αφιερώσαμε μέχρι τώρα πολύ χρόνο σε άλλα πράγματα και δεν αφιερώσαμε χρόνο στα ουσιώδη. Με αποτέλεσμα να χάσουμε πολύ χρόνο. Ένα από τα ωφέλη της κρίσης είναι αυτό, γιατί δεν υπάρχουν πλέον χρήματα να βγαίνουμε κάθε μέρα εδώ στη Λάρισα.
όλο και περισσότεροι μένουν στο σπίτι, οπότε είναι ευκαιρία να ανοίξουν ένα βιβλίο και ένα περιοδικό και να διαβάσουν. Έτσι. Εγώ το είχαμε σχολιάσει και πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή σε έναν από τους συνεργάτες σας εδώ, επειδή τον γνωρίζω. Η μητέρα του, όποτε βρισκόμαστε και μιλάμε, μου λέει, έρχεται, λέει, από εκεί που βρίσκεται, και η μισή και πλέον τσάντα του είναι γεμάτη βιβλία και μετά είναι, λέει, τα ρούχα του. Έτσι, λέει, μου έρχεται να πάω να τα πετάξω, λέει, τα βιβλία, γιατί, λέει, δεν με φέρνει να πλύνω, λέει, ρούχα, μου φέρνει, λέει, βιβλία. Και όχι ότι παίρνει, τα αφήνει γιατί τα έχει μελετήσει όλα, θα πάρει κι άλλα για να ξαναγεμίσει. Άρα βλέπουμε ότι ο άνθρωπος όταν θέλει μπορεί να καταφέρει πάρα πολλά, και το χρόνο να οικονομήσει και τη ζωή του μπορεί να ζήσει. Γιατί η αλήθεια είναι ότι έχουμε εδώ μπροστά μας νέα παιδιά. Πώς μπορεί ένας νέος άνθρωπος στην ηλικία των 25-26 ετών, όταν άλλοι της ηλικίας των ξημεροβραδιάζονται είτε σε καφετέρειες, είτε σε μπαρ, είτε σε οπουδήποτε στα αλλού. καφέ, Και στα ίντερνετ καφέ. Ναι. Και όμως υπάρχουν παιδιά τα οποία βρίσκουν χρόνο να ασχολούνται με τη λογοτεχνία και να την σπουδάζουν κάθε μέρα αυτήν. Αυτό πάντως για τα βιβλία, και εμείς πολλές φορές όταν βγαίνουμε για ένα καφέ για να συναντηθούμε, να μιλήσουμε, πιάνουν οι καφέδες σαν τραπεζάκι και τα βιβλία το άλλο που έχουμε και ανταλλάζουμε σακούλες. Ναι. Γιατί ο πραγματικός αναγνώστης δεν διαβάζει ποτέ ένα βιβλίο μόνο. Δηλαδή, αν σας πει κάποιος, εγώ διαβάζω τώρα, ξέρω εγώ, Ντοστογιέφσκι. Υψηλά πράγματα, δεν το λέω υποτιμητικά. Ο πραγματικός αναγνώστης έχει τουλάχιστον 3-4 βιβλία. Δηλαδή, το ένα βιβλίο που θα διαβάζει, το κύριο, το Στογεύσκι, θα τον παραπέμψει σε 10 άλλα βιβλία. Οπότε πρέπει να τρέξει να βρει αναλογίες και παράλληλα διαβάσματα. Έτσι. Οπότε τα βιβλία γι' αυτό μεγαλώνουν συνέχεια. Αν μπει σε αυτό το τρίπ, δεν σταματάς στο ένα βιβλίο, γιατί τα βιβλία είναι σαν τα κεράσια. Τραβάς ένα και σου έρχονται στο χέρι 3 μαζί και 4. Ένας ιερέας, ο οποίος ασχολείται και έτσι πάρα πολύ με το διάβασμα, εγώ εδώ από τη Μητρόπολη μας, το είπε μια φορά χαριτολογώντας μια συνάντησή μας, ότι μας υπολείπεται, λέει, εδώ στην περιοχή μας να ανοίξουμε ένα, λέει, λογοτεχνικό, ένα φιλολογικό καφενείο. Αυτό το έχουμε και εμείς. Σας το διπλασάρω κι εγώ, έτσι σαν ιδέα. Ναι, είναι πράγματι, και εμένα μου είχαν ζητήσει ακόμα όταν ήμουν στην Αθήνα παιδικοί φίλοι από εδώ, οι γυναίκες τους μάλλον, αν ξέρω αν υπάρχει στη Λάρισα κάποια λέσχη ανάγνωσης να πηγαίνουν και τα λοιπά. Είναι πραγματικό αίτημα, δηλαδή συμφωνώ πολύ με τον πατέρα που το είπε. Και ας ελπίσουμε ότι και εμείς το σκεφτόμαστε, κάποιος να το υλοποιήσει και εμείς να μην είμαστε. Εσείς πάντως να το κάνει και η Μητρόπολη. Εσείς αν το κάνετε εσείς, θα το έχετε έτοιμο το όνομα που θα το δώσετε στο χώρο αυτό. Ναι, θα πάρετε το βιβλίο. Το περιοδικό, η Τράκα. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο από τα παιδιά. Να αναφέρουμε τα 2 δοκίμια του Αντώνη Ψάλτη, που είναι μόνιμος συνεργάτης της Τράκας και Λαρισαίος και υποστηρικτής της όλης προσπάθειας, ο οποίος κάνει κριτική σε ποιητικές συλλογές. Έχει 2 εκτενείς κριτικές, όχι παρουσιάσει, γιατί τον τελευταίο καιρό μας έχει συνηθίσει και ο τύπος, ο έντυπος και οι εφημερίδες, οι παρουσιάσεις απλώς, έχει εκλείψει αυτό που λέγαμε πριν, ο κριτικός λόγος. Οπότε ο Αντώνης ο Ψάλτης καταπιάνεται με 2 συλλογές αυτό το τεύχος, με τη συλλογή του Πέτρου Γκολίτσι, το Τριβείο του Χρόνου, διεξοδικά σε 4 σελίδες, και επίσης με την συλλογή του Κυριάκου Τσιφιλτζόγλου, ένας νέος ποιητής από την Καβάλα, Μισές Αλήθειες, που από τις εκδόσεις Μελάνη. Και θα έχουμε και επόμενες συνεργασίες του Αντώνη Ψάλτη στα επόμενα τεύχη. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι εσείς, παιδιά. Εγώ μια προτροπή στο αναγνωστικό κοινό θέλω να κάνω, με αφορμή την μελέτη για τον Μπλε και τον Σολομό, ότι καλό είναι να διαβάζουμε λίγο, να μάθουμε γιατί είναι σπουδαίος, ας πούμε, ο Σολομός. Δεν είναι μόνο για τον εθνικό ύμνο. Ας διαβάσουμε και τη γυναίκα της Ζάκηθος. Ας διαβάσουμε δηλαδή, να έχουμε μια βαθύτερη αντίληψη του ποιητή. Ή ας μην μείνουμε μόνο ότι ο Καριωτάκης ήταν απεσιόδοξος και αυτοκτόνησε. Να διαβάσουμε το έργο του. Σωστά. Είναι πολύ σημαντικό. Σωστά.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πούμε μόνο, να επιτρέπετε πατέρα Ιωάννη, ότι η Θράκα το Σάββατο ταξιδεύει στη Βέρεια. Μετά τις παρουσιάσεις μας στο Βόλο, στο Πήλιο, στη Λάρισα, στους Οδυπόρους και τώρα πιάσαμε τη Βόρεια Επαρχία, πάμε Βέρεια. Πολύ ωραία. Η πρώτη παρουσίαση έγινε στην Αθήνα, στο Πόλης. Πάμε στη Βέρεια σε σύμπραξη με μια ομάδα ποιητών της Βέρειας που είναι ενεργή εδώ και 10 χρόνια, τον ποιητικό πυρήνα, και πάμε να ανταλλάξουμε απόψεις και συνεργασίες με τα παιδιά στη Βέρεια. Πολύ ωραία. Με το καλό και εκεί και να έχει και απήχηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς φιλοξενία. Που ήσασταν σήμερα εδώ μαζί και ευχόμεθα έτσι όταν θα βγαίνει το περιοδικό να έρχεστε από εδώ. Μπορεί να κάνουμε αυτό που λέγαμε για αναγνώσεις, να έρθουν νέα παιδιά να διαβάσουν. Και αναγνώσεις, να το καθιερώσουμε αυτό, να κάνουμε μια εκπομπή αποκλειστικά δική σας εδώ μέσα από την εκκλησιαστική μας ραδιοφωνία, ούτως ώστε να έρχονται τα παιδιά εδώ, να ξεκιώνονται και λίγο με το ραδιόφωνο και να εξωτερικεύουν και αυτά τα οποία γράφουν και καταθέτουν. Αυτό είναι πολύ καλό. Και ακόμη καλύτερο είναι κάτι το οποίο δεν θα σε βλέπει και κανένας, γιατί εμείς τώρα μιλάμε εδώ πέρα, συζητάμε, μας κοιτάει η Δέσποινα από απέναντι. Γεια σου Δέσποινα. Με απορία πολλές φορές, αλλά είμαστε είναι πιο χαλαρό εδώ το κλίμα και θα βοηθήσει πολύ και τα παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και εσάς αγαπητοί ακροατές που μέχρι και αυτή την ώρα ήσασταν μαζί μας. Τα ειδόνια πια δεν θα έρθουν στην Ιθά.